τώρα, έλα, βγαίνει. Γιατί τώρα έχουμε συνεχίσει. Όχι, εγώ είμαι τώρα. Άστο, είναι δικό μου. Άστο, είναι δικό μου. Το φέρω πάνω μου, λοιπόν. Η Χρυσούλα Διαβάτη, δεν ξέρω αν το μάθατε, γιατί ανακοινώθηκε κιόλα. Η Χρυσούλα Διαβάτη μίλησε στη Μέρη Αρώνη. Ναι, αλλά δεν είναι στην Αεράιδα και στο Παλικάρι. 27 Νοεμβρίου πριν. Αυτό είχε πει ο Βάλαρης, παιδιά, στα γενέθλια τη Ντορέτα. Έτσι, μπράβο, ακούστηκε λοιπόν αυτό. Μα το είπε, παιδιά, τη Δευτέρα ο Βάλαρης σε εμά. Δεν το ακούω αποκλειστικό αύριο. Η Ντορέτα που είχε κάνει την έκπληξη. Λοιπόν, τι δεν τη αρέσει. Όχι, γιατί τα λέτε αποκλειστικά από τα πρώτα σε εμά. Δεν αγάπη μου σε τέτοια πράγματα. Αυτά είναι μικροπρέπειε, δεν τα θέλω. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Στη Χρυσούλα Διαβάτη δεν αρέσουν. Ούτε με ένα Άκου τώρα! Δεν θα αρέσουν ούτε αυτές οι εκπομπές. Δεν τα κάνουμε, δεν τα λέμε. Εγώ θα το πω τώρα αυτό. Πες, θα το πω! Λοιπόν, δεν τις αρέσουν ούτε οι εκπομπές με τα υποψήφια μοντέλα, ούτε τα serial τα ελληνικά έτσι όπως έχουν εκείνη, ούτε τα talent shows. Ούτε τα αλλά τι τις αρέσει. Τι! Η Μαρία Κορινθίου πολύ περισσότερο από τη Βουγιουκλάκη. Τι εννοείς. Αυτό που εννοεί. Τόση ώρα προσπαθούμε να το πούμε. Το είπε αυτό. Έχει δηλαδή δουλειές που να πείτε πώς θα περάσεις. Πα, Παναγία μου. Έχουν τύχει δουλειές. Να σβήνω τις μέρες σαν τους φαντάρους. Μαρτύριο. Αλλά δεν χάλασα ποτέ δουλειά. Είχαν αρχίσει διάφορες συζητήσεις όταν ακούστηκε ότι η Μαρία Κορινθίου θα κάνει το Κατερινιό. Και η σύγκριση με την Αλίκη. Τι να κάνουμε τώρα η σύγκριση με την Αλίκη. Εγώ νομίζω ότι η Μαρία Κορινθίου θα είναι πάρα πολύ καλή. Γιατί ο ρόλος αυτός δεν είναι της γατούλας, καταρχήν. Είναι μια δυναμική κοπέλα. Η Αλίκη, Θεός χωρίς την ψυχούλα της, ήταν, έπαιζε ρόλους χαδιάρικους, γατίσιους και τέτοια. Δεν είναι η κοπέλα, δεν έχει καμία σχέση. Είναι πολύ πιο σωστός ο ρόλος με τη Μαρία την Κορινθίου. Και βέβαια είπαμε είναι θέατρο. Το θέατρο δεν έχει καμία σχέση ούτε με την τηλεόραση, ούτε με τον κινηματογράφο. Δεν υποτιμώ τίποτα. Εγώ τα αγαπώ όλα, είναι στο επάγγελμά μου, αλλά είναι άλλη η υπόθεση το θέατρο. Το θέατρο είναι κάτι ζωντανό, εκείνη τη στιγμή το βλέπεις. Συναντάμε συχνά αυτό εδώ μεταξύ, να μπαίνουν σε συγκρίσεις. Και τι θα κάνουμε δηλαδή, ένα ρόλο θα τον παίξει ένας. Τηλεόραση σήμερα βλέπετε. Όχι. Τι τηλεόραση να δω. Όπως βλέπουμε διάφορα παιχνίδια, τα next top model, Παναγία. Τα μοντέλα, ναι, εντάξει, δεν θέλω με ένα αυτό. Ναι. Εντάξει, τα ίδια και τα ίδια και αντιγράφουμε απ' έξω, σαν τους πιθήκους και τις μαϊμούδες. Και άντε και αυτό, δεν μας πάνε μας αυτά τα πράγματα. Τώρα εδώ να δείξεις, ας πούμε, μόδα, γιατί έχουμε οίκους μόδας εμείς υψηλούς, υψηλής ραπτικής, για να καταλάβουν. Γιατί αυτό πρέπει να έχει και το αντικείμενό του. Αυτά τα παιδιά τα δύστιχα. Που αντί να κοιτάξουν, να κάνουν κάτι στη ζωή τους, γιατί όλοι είμαστε χρήσιμοι για κάτι. Και να κάνουν στη ζωή τους για να μπορέσουν να καλυτερέψει και αυτός ο τόπος, γιατί έτσι καταστρέφεται η νεολαία μας. Πάνε όλοι σε κακομοίρες και ωραιότατες σκοπές, γιατί τώρα όλες είναι ωραίες. Και δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Και τι θα γίνουν αυτές μετά, σε παρακαλώ. Οι όλοι οι τραγουδιστές, βέβαια, με τα μηχανήματα και με τα τέτοια. Και θα πιστέψουν μετά από αυτό ότι είναι και σπουδαίοι, γιατί έτσι είναι. Και μετά τι γίνονται, μια δυστυχία σκέτη. Ενώ θα μπορούσαν να κάνουν κάτι, ακόμη και τότε τον τομέα, αν νομίζουν ότι έχουν ωραία φωνή, να πάνε σε ένα οδείο, να καλλιεργήσουν τη φωνή τους με έναν καλό δάσκαλο και εκεί να δοκιμάσουν τις δυνατότητές τους. Ή ηθοποιοί, ή μανεκέν, ξέρω εγώ, εδώ τι να κάνεις μανεκέν. Μου φαίνεται αστείο. Δεν ξέρω, λυπάμαι τα παιδιά, γιατί είμαι και μάνα και γιαγιά. Και είστε υπέροχη μαμά και γιαγιά. Είμαι υπέροχη μαμά και γιαγιά. Για τη δουλειά μου δεν το έλεγα, αλλά αυτό το λέω και το καμαρώνω. Πάτω ότι λέει διάφορα ρε παιδί μου. Εντάξει, πέρα ότι δεν υπάρχει μόδα στην Ελλάδα και οίκη που και όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχει. Πολύ συμβατό, αλλά καλά, προσπάθειες γίνονται. Γιατί να μην συμφωνήσουν. Δεν προσπάθειες. Γιατί να μην κάνεις κανένας άλλος. Δεν υπάρχει. Ο ρόλος αυτός είναι δυνατός και ταιριάζει περισσότερο την Κορινθίου που είναι πιο δυναμική κοπέλα. Σοσιαλίστρια. Δεν ήταν όλοι οι ρόλοι. Παιδιά, συγγνώμη. Συγγνώμη που την έρατε και το παλικάρι γράφτηκε πάνω της. Πάνω σε αυτήν και στον Παπα Μιχαήλ. Δηλαδή, συγγνώμη κιόλας. Δηλαδή, στη Μαρία Κορινθίου. Λατρεύουμε και την αγαπάμε, αλλά συγγνώμη από την κυρία Διαβάτη που το γράψαν πάνω στην Αλίκη και τον Δημήτρη. Πολλοί ρόλοι γράφτηκαν πάνω στο Νάζι που εξέπεμπε η. Δεν είναι, παιδιά. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο πώς αποδομεί το τηλεοπτικό προϊόν, αλλά δεν γίνεται εχθρική με τους συμμετέχοντες, δηλαδή με τα παιδιά. Η φράση που είπε ότι όλοι είμαστε χρήσιμοι σε κάτι, για κάτι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και το χωρίς εξάρσεις
είπε ότι τώρα πάνε με τα μηχανήματα, πάνε τα κόλτσα με τις πλαστικές. Να σου πω κάτι, από την άλλη δεν μπορείς να κόβεις και τα όνειρα, γιατί την εποχή που η Χρυσούλα Διαβάτη ξεκίνησε, και τότε η Ελλάδα δεν ήταν στα καλύτερά της, να τα λέμε και αυτά, ναι. Και τότε δεν υπήρχε ούτε στον κινηματογράφο, ούτε στα θέατρα, αυτό που υπάρχει στο εξωτερικό σε σύγκριση πάντα, δεν ήταν Hollywood ποτέ η Ελλάδα, αλλά προχώρησε και ξεχώρισε. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε και στα παιδιά που έχουν καλλιτεχνικά όνειρα ότι να του κόβουμε τα φτερά και μην προσπαθείτε. Δεν μιλάει για τα καλλιτεχνικά όνειρα. Προφανώς μιλάει για όμως γρήγορη, είναι ο τρόπος, για τη γρήγορη δόξα και όχι από το, μέσω του δρόμου ενδεχομένως τη μόρφωση, τη γνώση που όλοι θέλουν να γίνουν διάσημοι. Είτε μέσω τη ομορφιά του, είτε μέσω τη φωνή του. Αυτό το εύκολο κέρδος. Αυτό νομίζω εδώ. Εγώ για το μόνο που έτσι λίγο κρατάω μια επιφύλαξη είναι αυτό τώρα για την αλήθεια, ναι. Δεν είναι κάπως. Είναι κάπως. Ναι, ακούγεται λίγο κάπως. Τι. Τι μπα, δεν, εγώ συμφωνώ με αυτό. Έλα, προχωράμε. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία ξανά. Καλή επιτυχία. 27 Νοεμβρίου. 27 Νοεμβρίου. Πού, Δημήτρη, σε ποιο θέατρο? Στο